Μετά από 3 χρόνια στο Παναθηναϊκό, φέτος αλλάζεις ομάδα, πας στους Ιώνες. Ποιες είναι οι εντυπώσεις σου? Σίγουρα είμαι ακόμα συστηματικά δεμένη με αυτή την ομάδα. Ήμουνα 3 χρόνια και πέρυσι ήμουνα και αρχηγός. Βέβαια τώρα πάω σε μια καινούργια ομάδα η οποία είναι πρώτη φορά στην Α1. Οπότε θέλω να βοηθήσω πρώτα απ' όλα στο στόχο της παραμονής της και να κάνουμε ένα ανταγωνιστικό σύνολο. Και προσωπικά? Προσωπικά πιστεύω ότι θα έχω πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτή την ομάδα και θέλω να βοηθήσω να πετύχει τους στόχους της και εγώ να βελτιωθώ ακόμη περισσότερο. Παρ' όλα αυτά, στο πρώτο φιλικό του Παναθηναϊκού είσαι εδώ. Πες μας πώς είδες την ομάδα. Αφού είχα την ευκαιρία ήρθα να δω την παλιά μου ομάδα. Πιστεύω ότι θα είναι μια ανταγωνιστική ομάδα σε αυτό το πρωτάθλημα. Αν και οι ομάδες βρίσκονται σε προετοιμασία, οπότε δεν μπορούμε να έχουμε εντελώς καθαρή εικόνα. Θα δείχνουμε όμως συνολικά. Πιστεύω πως το πρωτάθλημα φέτος θα είναι πιο ανταγωνιστικό. Τέλεια.